ευχαριστίες και πάλι το ραδιοφύλλα. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε και τώρα πρέπει να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα γιατί πρέπει να δώσουμε ένα βραβείο. Γεια σας, λιονταράκια! Γιάννη, πώς το κάνεις αυτό, ρε φίλε? Εύκολο είναι, Ράντο, ναι. Κοίτα. Γεια σας λοιπόν, λιονταράκια μας. Το τραγούδι είναι το Iron Lion Zion. Φοβερό, έτσι. Δεν ξέρω αν πιάσει το υπονόμενο. Lion, εσείς είστε Young Lions. Φοβερό. Ναι, είμαστε εδώ για να δώσουμε ένα βραβείο, το βραβείο της βραδιάς και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε μαζί σας γιατί μας αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Εσείς τώρα όμως δεν ξέρουμε αν θα χαρείτε γιατί δυστυχώς ήρθε η ώρα για... Λοιπόν, καλό μικρό μου λιοντάρι. Το μόνο πράγμα που έχω να σου πω είναι να σου κάνω μία ερώτηση, να δω αν ξέρεις την απάντηση. Τι είναι αυτό το οποίο είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας και εκ παραλλήλου τραγουδάει και νησιώτικα? Ξέρεις? Δεν ξέρεις? Πού να ξέρεις? Να το πάρει το ποτάμι, Είναι λοιπόν το λιοντάρι ντάρι ντάρι. Κατάλαβες δηλαδή το λιοντάρι το οποίο είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας και τραγουδάει και νησιώτικα ντάρι ντάρι? Κατάλαβες? Δηλαδή, να σου εξηγήσω. Το λιοντάρι ντάρι ντάρι. Κατάλαβες? Να εξηγήσω. Δηλαδή, τραγουδάει νησιώτικα, είναι και βασιλιάς της ζούγκλας και κατάλαβες. Χίλια συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε να δώσουμε το πρώτο βραβείο φιλμ, που είναι το βραβείο της βραδιάς, σε αυτόν τον εκπληκτικό διαγωνισμό που έχετε διοργανώσει με θέμα την κακοποίηση των παιδιών και για μία ακόμα φορά συγχαρητήρια σε όλους σας. Ήθελα να το κάνω κι εγώ μια φορά. Λιονταράκια. Λοιπόν, και όποιος θα κερδίσει το πρώτο αυτό βραβείο... Ο νικητής δηλαδή έχει τη δυνατότητα να πάει στις Κάνες και να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στο Διεθνές Φεστιβάλ Διαφήμισης με τίτλο «Τα λιοντάρια των Κανών». Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα για να ανακοινώσουμε το όνομα των νικητών. Να βάλουμε κάτι, να το κάνουμε λίγο πιο, να βάλουμε ένα εφέ, ένα. Όχι, μάλλον αυτό δεν ήταν. Βάλε ένα πιο έτσι, πιο παχύ. Αυτό ήταν καλό. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να πάρουμε το φάκελο. Κάτσε κάτω, Βραγγέλη, εδώ στο φάκελο εδώ πέρα, να πούμε. Καλά, μας έχεις κάνει έτσι τα παιδιά, δίνουμε από βραβείων. Άκουσα ότι είναι γιορτή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και ο νικητής είναι... Πού είναι το όνομα, ρε, του νικητή? Συγγνώμη, φάκελο μου είπατε, φάκελο έφερα. Και δεν είπε κανείς τίποτα για όνομα νικητή. Ο φάκελος. Κυρίες και κύριοι, σας ζητάμε συγγνώμη για μία ακόμα φορά, αγαπημένα μας λιονταράκια. Πάμε, παρακαλώ, τον φάκελο με το όνομα του νικητή των νικητών, αν γίνεται τώρα. Τι κάνεις, ρε Γιάννη? Γιάννη, βραβείο δίνουμε, ρε αγόρι. Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα. Φάκελος με τα ονόματα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε.
ανοίγω το φάκελο και πρώτο βραβείο φιλμ παίρνει το έργο με τον τίτλο «Στεφανία». Δημιουργικός Κωνσταντίνος Φραγκούλης, κειμενογράφος Αλέξανδρος Εσλίν, διαφημιστική εταιρεία Upset, κυρίες και κύριοι. Έχετε τα φιλιά και την αγάπη μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Γεια σας, λιονταράκια. Μπράβο.